Τι ψάρι είναι αυτά που πάει εκεί πέρα. Δεν μας έλεγες ότι θα βγάζεις τέτοιο πράγμα τώρα να σου βγάζαμε και το... Δεν τρέπεστε ρε. Δεν τρέπεστε ρε, να πιάνετε τόσοι κολοχτύπες και τόσοι τσιπούρες. Δεν τρέπεστε ρε, καθαρές όλες. Τι είναι εδώ? Ρε μαλάκα Σπύρο, δεν τρέπεσαι καθόλου. Τι είναι αυτό? Αυτό είναι από τον αναπνευστήρα μου. Από τον αναπνευστήρα το ματζούλι. Να το βάλεις κάπου, να το έχεις. Να το βάλουμε στον κόλλο μας. Άσο, με τις μαλακίες τους. Μπε! Ξέρω, συμφωνούμε. Περπατάνε ρε. Περπατάνε. Κοίτα εδώ τσιπούρες. Καθαρότατες τσιπούρες κυρίες και κύριοι. Βρες να αφήνεις όλο για τον Αντώνη ρε, τέτοια.